πιο λαϊκά ο. Ο ένας θα μιλάει σαν να είναι 110 ετών και ο άλλος θα μιλάει σαν να είναι 68. Σεβασμός παρακαλώ, εκπροσωπώ εφημερίδα τριών αιώνων. Τριών αιώνων. Έτσι, 1876. Και οι περισπομένες έχουν μετακομίσει και στο διαδίκτυο. Έχει και σελίδα τώρα. Τώρα, προσωπική ερώτηση. Ναι. Ήταν και ένα βάρος αυτό, δηλαδή η αιστεία είναι. Όπως και για τον Άγγελο. Η αυγή είναι. Δηλαδή, μιλάμε για κομμάτια ιστορικά του. Μεγάλη φόρτιση. Ανταλλάξαμε τηλεφωνήματα όταν ανέλαβε και ο Άγγελος τη διεύθυνση της αυγής. Είναι μεγάλο το βάρος, γιατί είναι οι τίτλοι οι οποίοι έχουν παράδοση πάρα πολύ μεγάλη, της εστίας στο συντηρητικό χώρο και όχι μόνο, αλλά και η αυγή στο χώρο της αριστεράς. Και νομίζω ότι είναι βαριά ευθύνη να κρατήσουμε τις εφημερίδες αυτές τις ζωντανές. Να ρωτήσω, παιδιά, και να τις αναπτύξουμε κιόλας. Υπάρχει δυνατότητα. Πέταξε, είδες ήδη την ατζέντα, άλλαξε. Ναι. Υπάρχει δυνατότητα μέσω από αυτό που ο πολιτής το έχει στο μυαλό του ακόμα, γλυκά, την εστία, την αυγή, στο γήπεδο. Ξέρεις, εφημερίδες που να ανατρέψουν την εικόνα της δημοσιογραφίας σήμερα και να δημιουργήσουν κουλτούρα, δηλαδή, για να γίνει πάλι μια επανεκκίνηση στο κομμάτι στον αυτό. Στον τύπο, εννοείς. Στον τύπο, ναι. Κοίτα, αν ξεκινήσει, άποψή μου είναι ότι αν ξεκινήσει ένα εγχείρημα επαναθεμελίωσης του τύπου μέσα στην κοινωνία, θα ξεκινήσει από τους ιστορικούς τίτλους. Έτσι. Αυτό είναι δεδομένο. Από την άλλη μεριά, είναι προφανές ότι έχεις μια παράδοση, ταυτόχρονα όμως έχεις και την ανάγκη να ανανεώνεσαι με έναν τρόπο, πάντα μέσα στο πλαίσιο, γιατί είναι τεράστιο βάρος, όντως έχει δίκιο ο Μανώλης. Αυτό θα κρίνει. Αυτό δεν απαξιώνει αυτό που λέω, την αξία της σύγκρουσης, της ιδεολογικής και της οπτικής, σε καμία περίπτωση. Όχι. Αυτό που θέλεις είναι δημοκρατία. Έτσι. Και θεωρώ ότι μέσα σε ένα. Για να είμαι απολύτως ειλικρινής, μέσα σε ένα κλίμα όπου η δημοκρατία είναι το ζητούμενο, διότι ο διάλογος και η σύγκρουση πια έχει ξεφύγει λόγω των κοινωνικών μέσων κλπ. Έχει ξεφύγει, είναι δύσκολο να ξεκινήσουν ένα πυρήνα γύρω-γύρω δημοκρατία και στο κέντρο δημοκρατία και γύρω-γύρω κανιβαλισμός και τέτοια. Αλλά εγώ νομίζω ότι το πιο βασικό είναι ότι ο καθένας, προσέχοντας το πλαίσιο και το βάρος του τίτλου που φέρει, και νομίζω επίσης ότι ένα τεράστιο ζήτημα είναι ότι πρέπει να ενσωματώσει την τεχνολογία στο έπακρον. Διότι όπως ο κινηματογράφος απειλήθηκε από το DVD, αλλά επέζησε, ή ας πούμε. Ναι. Χρειάζεται πάντα την τεχνολογία εξέλιξη να μην την αφήνει. Ναι, συμφωνώ, αλλά θα προσθέσω και το εξής. Οι εφημερίδες πρέπει να λέμε κάθε πρωί καινούργια πράγματα. Κάθε βράδυ ο κόσμος έχει πια ενημέρωση από τις τηλεοράσεις, έχει ανά πάσα στιγμή ενημέρωση από το διαδίκτυο. Κατά συνέπεια, εάν το πρωί κυκλοφορήσεις με πράγματα τα οποία έχει ακούσει, έχει διαβάσει ο τηλεθεατής ή ο περιηγητής στο διαδίκτυο και του δώσεις το ίδιο μενού, δεν υπάρχει κανένας λόγος να δώσει ένα ευρώ για την αυγή, 1,5 που κοστίζει η εστία. Και γι' αυτό εμείς ακολουθούμε την εξής συνταγή, που μέχρι στιγμής έχει απόδοση, πρέπει να πω. Στις εσωτερικές σελίδες πάντα έχουμε πλήρη την ειδησιογραφία και βεβαίως την ακούμε και την ακολουθούμε όταν υπάρχει ένα θέμα που χρειάζεται προέκταση. Αλλά κοιτάμε να λέμε καινούργια πράγματα όσο κάνουν μια φορά και αν αυτά ξαφνιάζουν. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Εγώ δεν πιστεύω ότι έχει τελειώσει το χαρτί, δεν πιστεύω ότι έχουν τελειώσει οι εφημερίδες. Έχω πολλές φορές όμως την εντύπωση, και αυτό δεν αποτελεί κριτική βεβαίως προς συναδέλφους μου, είναι κριτική προς εμένα τον ίδιο που μετήχα στα σχήματα αυτά. Καμιά φορά νιώθω ότι έχει τελειώσει η σκέψη μέσα στις εφημερίδες, που ήταν το τελευταίο και είναι το τελευταίο συλλογικό προϊόν. Το διαδίκτυο είναι λίγο ατομικό, θα έλεγα. Δεν υπάρχει αυτή, δεν είναι προϊόν συλλογικής σκέψης. Δεν υπάρχει βάσανος, δηλαδή του να καταλήξει κανείς ένα συμπέρασμα. Απλώς προηγείται η ταχύτης και του διαδικτύου και της τηλεοράσεως. Εγώ το κλείνω αυτό, δεν κάνω και συνέδριο για τον τύπο. Απλώς έβαλα μια ιδέα ότι αυτό που ο τίτλος έχει για μένα, το χαρτί είναι το μέσο. Δηλαδή από τα AM πέρασαμε στα FM και από τα FM. Έτσι. Το ραδιόφωνο όμως ισχύει. Yeah. Οπότε είναι το στυλ γραφής, ο τρόπος, η κουλτούρα που διαμορφώνεις. Η γλώσσα. Η γλώσσα και ούτω καθεξής. Και έλεγα και νωρίτερα, Άγγελε, ότι στον πρόλογό μου, ότι ένα πράγμα που θα ήθελα πραγματικά, θα ήθελα πάντα ο Έλληνας Πρωθυπουργός, όποιος είναι αυτός, στα μεγάλα φόρα να μιλάει στη γλώσσα μου. Το θέλω. Ναι. Όχι στα αγγλικά. Ναι. Όχι, αυτό είναι η σχέση με τον κύριο Τσίπρα, λέω και για τους προηγούμενους τα λοιπά. Δηλαδή, είναι ένα ζήτημα που μπορεί, είναι κομμάτι και του τύπου αυτό, δηλαδή, για τη γλώσσα που έβαλε και ο Μανώλης. Λοιπόν, πάμε στον Ερντογάν λίγο και στον Τσίπρα. Βεβαίως. Τι λέτε, πώς το είδατε, ποια ήταν τα νέα δεδομένα? Κοίτα, νομίζω ότι υπήρχε μια κατάσταση που είχε διαμορφωθεί με δεδομένη την κράτηση των δύο αξιωματικών, των δύο στρατιωτικών στην Αδριανούπολη.
και γι' αυτό η προηγούμενη συνάντηση του Ιουλίου είχε, ήταν σε ένα κλίμα, θα έλεγα προσεκτικό ας πούμε και επιφυλακτικό κλπ. Τώρα δημιουργούνται κάποιες βάσεις επανεκκίνησης. Αυτό είναι πάντοτε θετικό, δηλαδή όταν υπάρχει διάλογος και προσέγγιση ανεξάρτητα από το τι αποδίδει ας πούμε σε άμεσο χρονικό διάστημα, σε μέσο ή μακροπρόθεσμα, είναι θετικό. Νομίζω ότι κρίσιμα πράγματα είναι το θέμα του προσφυγικού, όπου εκεί δεν είναι η Ελλάδα, αλλά είναι ένα τρίγωνο ας πούμε, που έχει την Ελλάδα, την Τουρκία και την Ευρωπαϊκή Ένωση, και προφανώς υπάρχει η ανάγκη αυτό να σφίξει. Υπάρχουν μεγάλα ζητήματα τα οποία είναι προς διευθέτηση, αλλά η βάση πάντα είναι να υπάρχει ένα κλίμα επικοινωνίας και συνεννόησης. Ψυχολογικά δεν είναι ο ίδιος ο Ερντογάν με την προεκλογική εκστρατεία του δημοψηφίσματος. Αυτό δεν σημαίνει ότι άλλαξε ο άνθρωπος βεβαίως, αλλά θα πρέπει να τον ορίζουμε με βάση την προοπτική του 2023. Θέλει να αφήσει αποτύπωμα στη χώρα του. Και γι' αυτό πιστεύω ότι αυτή η επιχείρηση επαναπροσέγγιση, την οποία κάνει με την ελληνική κυβέρνηση, προσκαλώντας τον Πρωθυπουργό στην Κωνσταντινούπολη, έχει ως στόχο αυτό το οποίο είπε σε μια τηλεοπτική του συνέντευξη πριν έρθει το Δεκέμβριο του 2017 στην Αθήνα. Δηλαδή να αρχίσει ένας ελληνοτουρκικός διάλογος επί όλων των θεμάτων. Εμείς πρέπει να το προσέξουμε βεβαίως αυτό, γιατί μπορεί να εξελιχθεί σε παγίδα. Έχουμε ανοιχτά θέματα, όπως είναι η οριοθέτηση της υφαλοκρηπίδας. Και βεβαίως, δεδομένου ότι θέλουμε η οικονομία μας να αναπτυχθεί, άρα θέλουμε ησυχία και όχι εντάσεις, θα πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να αρχίσει ο διάλογος, χωρίς να είναι απολύτως βέβαιο ότι θα καταλήξει αυτή η συζήτηση. Η παγίδα είναι να μην εμπλακούμε σε συζήτηση με τον Ερντογάν για εσωτερικά θέματα, όπως είναι τα θέματα της Θράκης. Διαβάζω σήμερα στον τύπο ότι ο Ερντογάν έθεσε θέμα για τη μουσουλμανική μειονότητα και πάλι. Και ο Πρωθυπουργός απάντησε θέτοντας ζήτημα Χάλκης ή Βακουφίων Κωνσταντινούπολης. Δεν υπάρχει ζυγαριά και δεν ξέρω αν είναι σωστό να, όταν οι Τούρκοι μας θέτουν Θράκη, εμείς να θέτουμε Χάλκη ή Βακούφια της Κωνσταντινούπολης. Νομίζω ότι θα πρέπει να είμαστε πιο προσεκτικοί σε αυτό το κομμάτι, ειδικά διότι τα επόμενα χρόνια, δηλαδή σε έτη που υπερβαίνει τον πολιτικό κύκλο, θα κρυθούν πολλά για την κυριαρχία. Δεν σημαίνει ότι απεδέχθην το αίτημα και αλλά σου, λέω και εγώ κάτι. Ναι. Το σε πάρε. Το λέω αυτό, συγγνώμη, για να ολοκληρώσω. Γιατί οι μεν Τούρκοι για πολλά χρόνια, για παράδειγμα, θέλανε εκλογή μουφτή στην περιοχή, δηλαδή στην πραγματικότητα ελέγχουν τα τζαμιά σε ολόκληρη τη Θράκη. Εμείς έχουμε μείνει βεβαίως στη θέση μας. Άλλαξαν οι μουφτίδες πρόσφατα, αλλά με το σύστημα το δικό μας του διορισμού. Και υπάρχει αυτή η συζήτηση αν θα υπάρξει ένα ειδικό εκλεκτορικό σώμα με ημάμιδες που θα εκλέγει τους περιορισμένο, γύρω στους 40, όσοι εκλέγουν τον Πατριάρχη στην Κωνσταντινούπολη, το Οικουμενικό, θα εκλέγουν τους μουφτίδες. Εκεί θέλει πάρα πολύ προσοχή. Ναι. Απλώς ένα σχόλιο. Δεν ξέρω αυτές οι αναλύσεις που επικαλείται ο Μανώλης, γιατί εγώ δεν τις έχω δει προσεκτικά, τις είδα μόνο τίτλους στο ίντερνετ. Αλλά σε καμία περίπτωση στην ελληνική εξωτερική πολιτική η Θράκη δεν μπαίνει σε συζήτηση με οτιδήποτε. Θεωρείται καθαρά εθνικό θέμα, δικό μας, εσωτερικό ζήτημα. Και προφανώς δεν μπορείς να πεις στον άλλον δεν θα μου ανοίξει κουβέντα, αλλά σε καμία περίπτωση δεν συμψηφίζεται με οτιδήποτε. Έτσι. Άρα εγώ έχω μία αίσθηση ότι αυτό το μάζεμα που υπάρχει που συμψηφίζει τη Χάλκη με την Θράκη είναι, έχω την αίσθηση ότι είναι περισσότερο αποτέλεσμα δημοσιογραφικής προσπάθειας παρά το τι ακριβώς έχει συμβεί. Σήμερα το θέμα στο πολιτικό κομμάτι είναι η αποχώρηση βουλευτή από την Ένωση Κεντρών, η γκρίνια του κυρίου Λεβέντη ότι φταίει ο Μητσοτάκης που μου πήρε τον βουλευτή. Όμως υπάρχει μία αστάθεια στα κόμματα, στα πιο μικρά κόμματα, στα δύο μικρά κόμματα, πιο μικρά, μην θέλω να προσβάλλω. Εδώ τώρα είναι, τι είναι αυτό, Άγγελε, δηλαδή γίνεται παιχνίδι παραγόντων μέσα στη Βουλή, πηδάνε μόνοι τους στη βάρκα, γίνονται επικοινωνίες. Γιατί είναι, έτσι είναι και ο κυροσκοπισμός, δεν είναι πολιτική, για όποιον. Ναι. Δεν κρίνουμε. Γιατί δεν κρίνουμε. Δημοσιογράφοι είμαστε. Ναι. Λοιπόν, εγώ έχω την αίσθηση, αντικειμενικά κοιτώντας το, ότι όσο ας πούμε κλείνει ο κύκλος ο πολιτικός της τετραετίας, γίνεται αντιληπτό ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο να πάμε σε μια βουλή με 1500 κόμματα τα οποία είχαμε στην προηγούμενη. Άρα έχω την αίσθηση ότι τέτοιου είδους καταστάσεις, ειδικά σε κόμματα τα οποία βρέθηκαν στη Βουλή, λίγο όχι διότι διαθέτουν μια συνεκτική
βάση εκλογική, αλλά διότι ήρθε η ώρα, το έφερε και ο αρχηγός ήταν φωτογενής, είναι λογικό να δοκιμαστούν. Αυτό είναι... Άρα ο καθένας προσπαθεί να πλασαριστεί όπου θεωρεί ότι θα τον... Δεν ξέρω αν σκέφτονται όλοι έτσι, αλλά η αίσθηση που έχω είναι ότι περί αυτού πρόκειται στη συγκεκριμένη περίπτωση και ότι πιθανότατα αυτά θα τα δούμε λίγο πιο εκτεταμένα όσο πηγαίνουμε προς εκλογές. Δεν ξέρω που οφείλεται η συγκεκριμένη ανεξαρτητοποίηση, αλλά αυτό το οποίο αισθάνομαι παρατηρώντας όσα συμβαίνουν στη Βουλή, κάποια στιγμή θα πρέπει να γίνει και μια διατριβή ενδεχομένως για την κινητικότητα των βουλευτών μεταξύ των κοινοβουλευτικών ομάδων σε καιρούς του μνημονίου ή και εκτός μνημονίου, αφού είμαστε και εκτός μνημονίου τώρα. Αλλά δεν έχω ιδιαίτερη πληροφόρηση, αλλά αισθάνομαι ότι πάμε σε μια ρευστοποίηση των μικρότερων κομμάτων. Δεν θα έλεγα την οροδιάλυση, αλλά πάντως ρευστοποίηση. Και ό,τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή είναι οι οδύνες μπροστά στο καινούριο. Στην πραγματικότητα, η χώρα μετά από 8 χρόνια κρίσης, ίδρυσης νέων σχηματισμών, πολυκερματισμού κτλ., αργά αλλά σταθερά, οδεύει σε έναν νέο ήπιο δικοματισμό. Δεν θα είναι ο δικοματισμός που ξέραμε κάποτε, με ποσοστά θηριώδη του 45% και του 40% για τα μεγάλα κόμματα. Θα είναι όμως ισχυρά ποσοστά και γι' αυτό το όποιο πολιτικό... Όμως να διαφωνήσω σε ένα κομμάτι σε αυτό. Διαφωνία της κουβέντας. Να το ολοκληρώσω μόνο. Γι' αυτό και το όποιο πολιτικό προσωπικό υπάρχει αυτή τη στιγμή μετακομίζει προσωρινά στις έδρες των ανεξαρτήτων βουλευτών μέχρι να περιληφθεί στις λίστες είτε της Νέας Δημοκρατίας είτε του ΣΥΡΙΖΑ. Όμως στην ιστορία αυτή που ξεκίνησε από το 10 και από το 8 που είχαμε αλλαγή του πολιτικού σκηνικού, φαινόταν σιγά σιγά. Στη μία περίπτωση ένα κόμμα το οποίο ήταν μικρό κόμμα, κοινοβουλευτικό, πολλές φορές έδινε τη μάχη του να μπει ή να μπει στη Βουλή, μιλώ για τον συνασπισμό και μετά στο ΣΥΡΙΖΑ γίνεται κυρίαρχη δύναμη, ενώ άλλες κινήσεις οι οποίες είχαν και φωτεινά πρόσωπα δεν κατόρθωσαν. Η επιλογή πολιτών να μην πάνε τότε, μιλάω στη δεύτερη περίοδο, ναι, μετά το 17% του ΣΥΡΙΖΑ και το 23% που πήρε πριν έρθει στην κυβέρνηση, να μην επιμείνουν στα κόμματα αυτά που δημιουργήθηκαν, γιατί δεν ήθελε ο άλλος να είναι ούτε με την αριστερά, ούτε με την δεξιά όπως εκείνη τη στιγμή εκφραζόταν, σημαίνει ότι ή οι ηγέτες δεν πήγαν, ή αφήγημα δεν υπήρχε, γιατί οι άνθρωποι αυτοί δεν εκλοβίστηκαν, δεν κοροϊδεύτηκαν. Ήταν επιλογή συνειδητή να ψηφίσουν το Α, το Β ή το Γ κόμμα, αφήνω το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας, γιατί ήταν, έχει μια ιστορική διαδρομή και έχει τον κόσμο. Άγγελε. Ναι. Καταρχήν. Γι' αυτό έχουμε δικοματισμό πια. Ναι. Τον ήπιο, τον αυτοχαρακτηρισμό ήπιο δικοματισμό που είπε ο Μαρόλο. Αυτό ήταν εμένα εντύπωση. Καταρχήν δεν είναι δικό μου όρο. Σα πω, τον έχω ακούσει από τον κύριο Νίκο Μαρατζίδη. Εννοεί ήπιο δικοματισμό αν τα κόμματα παίρνουν ισχυρό ποσοστό, αλλά δεν παίρνουν τα θηριώδη ποσοστά των προηγούμενων. Τα 45. Δεν το είπα σε αναφορά με την πόλωση που θα υπάρχει. Κρίμα, γιατί. Σου άρεσε το ήπιο. Μία ελπίδα. Λοιπόν, καταρχήν για την ιστορία να πούμε ότι από τι σεισμικέ μετακινήσει το 2010 μέχρι 2014. Το πρώτο κόμμα το οποίο τη υπέστη ήταν ο ΣΥΡΙΖΑ. Με την αποχώρηση της ΔΗΜΑΡ και προηγουμένως, εντάξει, δεν ήταν ακριβώς έσπαση, με μια σοβαρή ισοκομματική κρίση που είχε δημιουργηθεί εξαιτίας του αν η γραμμή θα πρέπει να είναι έξω από το ευρώ ή μέσα από το ευρώ. Τέλος πάντων, αυτά είναι παλιές ιστορίες, αλλά θέλω να σου πω ότι η πρώτη αναδιάταξη ήταν η αποχώρηση της ΔΗΜΑΡ από τον ΣΥΡΙΖΑ. Βεβαίως. Αυτό είναι ένα ζήτημα. Αυτό όμως το οποίο πρέπει να δούμε, πρέπει να το δούμε συνολικά με το τι συνέβη στο πολιτικό σύστημα εκείνη την εποχή. Δηλαδή, η εντύπωση που έχω εγώ είναι ότι το πολιτικό σύστημα στράφηκε εναντίον της κοινωνικής του βάσης για να μπορέσει να κρατήσει το πρώτο μνημόνιο, το οποίο ήταν καταστροφικό, και το δεύτερο, το οποίο ήταν εξίσου δύσκολο να το σηκώσει η κοινωνία. Με αποτέλεσμα ένα τεράστιο κομμάτι να γυρίσει την πλάτη στα παραδοσιακά κόμματα. Με πιο χαρακτηριστική την περίπτωση του Πασόκ, το οποίο ουσιαστικά κατέρευσε, αλλά σου θυμίζω και το πρώτο ποσοστό στις εκλογές του 2012 που είχε πάρει ο Σαμαράς, το οποίο ήταν 18-19%, αν θυμάμαι καλά. Προφανώς το πολιτικό σύστημα ενεργοποίησε όλες τις δυνάμεις που είχε για να μπορέσει να αναπαραχθεί, να ανανεωθεί και να σταθεί, μέσα στο οποίο, μέρος του οποίου ήταν η προσπάθεια κυρίως των μέσων μαζικής ενημέρωσης να αναδείξουν νέες δυνάμεις στον χώρο της κεντροαριστεράς, πρώτα την ΔΗΜΑΡ και μετά το ποτάμι. Υπήρξε παραγωγικό αυτό μέχρι να γίνει, μέχρι να επιτευχθεί ο στόχος, αλλά από εκεί και πέρα δεν υπήρχε ο τρόπος αυτό να γίνει βιώσιμο. Διότι η σύγκρουση του παλιού πολιτικού συστήματος με τον κόσμο, με την κοινωνία, ήταν τόσο μεγάλη που αναγκαστικά θα έπεφτες μέσα στο κενό, δεν μπορούσες να μείνεις από πάνω να παριστάνεις τη γέφυρα. Ναι, τα κόμματα ιδρύονται όταν υπάρχουν ανάγκες της κοινωνίας και δεν ιδρύονται μόνο επειδή υπάρχουν προσωπικοί σχεδιασμοί ή ανάγκες των ηγετών. Και τα κόμματα τα μικρότερα, δεν μιλάω και για τα μεγαλύτερα, έχουν τύχη όταν δεν παράγουν ελιτισμό.
Το λέω αυτό διότι τα προηγούμενα χρόνια ζήσαμε κόμματα που σήμερα στα δημοσκοπήσεις κινούνται πια σε ποσοστά της τάξης του 1-1,5% που προβληματίζονται με έναν τρόπο που κατέληγε με τη σκέψη ότι δεν μας καταλαβαίνει ο λαός, ότι εμείς έχουμε δίκιο, αλλά ο λαός δεν μας καταλαβαίνει. Και γι' αυτό απέτυχαν αυτά τα κόμματα. Πολλές φορές συζητάμε για τον Βασίλη Λεβέντη, αλλά ο Λεβέντης όταν μπήκε στη Βουλή έπιασε το σφιγμό της κοινωνίας, ενός τμήματος της κοινωνίας. Μόνο ότι πολλοί είχαν επιφυλάξεις λόγω της προηγούμενης πορείας του. Και ακόμα με το μακεδονικό πιάνει ένα κομμάτι του σφιγμού της κοινωνίας, ασχέτως το αν θα μπει ή δεν θα μπει στη Βουλή. Πολιτική είναι κάτι πάρα πολύ ζωντανό. Και αν δεν την παρακολουθείς και κάτσεις στην έδρα σου και παρακολουθείς από ψηλά και κάνεις κριτικές, τότε έρχεται μια ωραία πρωία που διαβάζεις την πρώτη δημοσκόπηση και λες, μα εγώ, πεφωτισμένος, πώς βρέθηκα με 1%, με 2% κτλ. Τώρα, σε ό,τι αφορά τα μεγαλύτερα κόμματα, στα χρόνια του Μνημονίου τα πράγματα έγιναν πιο ταξικά. Δηλαδή, η Νέα Δημοκρατία και το Πασόκ ήταν πολυσυλλεκτικά κόμματα. Δηλαδή, θα μπορούσαν να πω τον όρο εντός εισαγωγικών σούπερ μάρκετ. Υπό την έννοια ότι μπορούσε να συνεπάρξει σε αυτό και ο επιχειρηματίας και ο αγρότης και ο εργάτης και ο μικρομεσαίος. Όταν ήρθε το μνημόνιο, τα πράγματα έγιναν πιο απόλυτα, διότι έχασαν τα μεγαλύτερα κόμματα το προνόμιο των διορισμών. Με συνέπεια, τα λαϊκά του τμήματα να αρχίσουν να αποσπώνται. Είδατε ότι το 2012 η Νέα Δημοκρατία στην πρώτη κάλπη πήρε 18 και ο Πάνος Καμένος, εκφράζοντας το λαϊκό κομμάτι τότε, πήρε 10%, άσχετα εάν αυτό το ποσοστό συρρυκνώθηκε. Τώρα, αφού ολοκληρώνεται ο κύκλος και πια έχουμε και μια μετάλλαξη της ίδιας της αριστεράς, δηλαδή βλέπω την αριστερά να προσπαθεί να μετακινείται προς το κέντρο, να μην πω και δεξιά και παρεξηγηθούμε, αλλά εν πάση περιπτώσει με έννοιες φιλελεύθερες, αν διαβάσει κανείς τα μνημόνια που ψήφισε, ναι, βεβαίως. Ναι, βεβαίως. Ο κόσμος λοιπόν καταλαβαίνει ότι οι επιλογές, αφού τα δοκίμασε όλα και όλους, ότι πια οι κεντρικές επιλογές είναι δύο. Και προς τα εκεί κατευθύνεται. Δεν λέω ότι δεν θα ψηφίσει και τα μικρότερα κόμματα, αλλά σίγουρα ανακαλύπτει εντός εισαγωγικών, το ανακαλύπτει πολλών εισαγωγικών, ξανά τον δικομματισμό υπομορφή διπολισμού κυρίως και όχι του δικομματισμού του παλαιού, του πανίσχυρου, όπως τον γνωρίζαμε στο παρελθόν. Όταν κάνει ανοίγματα ο Μητσοτάκης στην κεντροαριστερά, το θεωρείς μετάλλαξη? Όταν κάνει, είναι πολύ ωραίο ως σχόλιο, αλλά... Καλό ήταν αυτό. Αλλά μισό λεπτό. Τι εννοούμε κεντροαριστερά? Γιατί υπάρχει κεντροαριστερά και κεντροαριστερά στην οποία κανείς μπορεί να κάνει ανοίγματα. Ναι, όχι, εγώ την... Γιατί βλέπεις ότι μέσα... Ναι, αλλά εγώ αναφέρθηκα στο ΣΥΡΙΖΑ, όμως δεν αναφέρθηκα στον κύριο Μητσοτάκη. Έτσι. Ναι, επειδή αναφέρθηκε στο ΣΥΡΙΖΑ και το είπες μετά, Άλεξη, και σε ρώτησα... Γιατί βλέπω, γιατί το ανάποδο επιχείρημα θα ήταν όταν ο ΣΥΡΙΖΑ κάνει ανοίγματα στο παλαιό ΠΑΣΟΚ. Βλέπω ότι εκεί στην Κουμουνδούρου κάθε φορά που γίνεται συνεδρίαση λένε πω θα μας πασοκοπήσετε το κόμμα. Αυτό είναι ακριβώς το αντίθετο της μετάλλαξης όμως. Μισό λεπτό. Ναι, υπάρχει αντίδραση στο κόμμα. Αλλά ο αρχηγός θέλει να κάνει τη μεταλλαγή. Όπως και όχι τη μεταλλαγή. Γιατί ξέρεις τι, εξαρτάται από το περιεχόμενο που δίνει στην έννοια μετάλλαξη. Δηλαδή, αν τη μετάλλαξη τη θεωρείς αποκλειστικά ζήτημα του ΣΥΡΙΖΑ και ότι ο άλλος κάνει απλώς πολιτική συμμαχιών, δεν θα καταφέρουμε να διασταυρωθούμε. Υπάρχουν δύο σημεία. Το πρώτο είναι ότι η Νέα Δημοκρατία από την ίδρυσή της μέχρι σήμερα έχει δείξει ότι μπορεί να αφομοιώνει και να ενσωματώνει πρόσωπα από το κέντρο, καμιά φορά και από την αριστερά. Μίκης Θεοδωράκης της έκθετη συνθήκη στο παρελθόν. Στο παρελθόν. Δεν είναι μόνο η Νέα Δημοκρατία αυτό. Δεν λέω ότι μπορεί να το κάνει η Νέα Δημοκρατία, αλλά όταν εγώ μίλησα για μετάλλαξη, δεν αναφέρθηκα σε πρόσωπα. Ναι. Είναι ίδιος ο ΣΥΡΙΖΑ ο σημερινός με το ΣΥΡΙΖΑ του 2012. Όχι, δηλαδή ο ΣΥΡΙΖΑ του υπερταμείου, ο ΣΥΡΙΖΑ των ιδιωτικοποιήσεων και μια σειρά άλλων αλλαγών. Τις οποίες τότε, εάν έλεγε στον Τσίπρα να τις κάνει, θα έλεγε ότι αυτό το πράγμα είναι στροφή στον φιλελευθερισμό. Είναι το ίδιο. Αυτό εννοώ μετάλλαξη. Είναι ένα ζήτημα. Είναι ένα το ζήτημα. Εννοώ μετάλλαξη. Μπράβο. Να μην το εννοείς μετάλλαξη, αν μου επιτρέπεις. Πώς τι είναι. Άκου να σου πω. Εάν διαβάσεις το μνημόνιο το τρίτο που ψήφισε τον Αύγουστο 2015, μόνο ο Μίλτον Φρίντμαν λείπει από εκεί. Όχι, άστα αυτά. Αν ήταν ο Μίλτον Φρίντμαν, θα είχε κερδίσει τις εκλογές στη Νέα Δημοκρατία. Δεν τις κέρδισε η Νέα Δημοκρατία. Λοιπόν, άρα για να μιλήσουμε σοβαρά, ένα ζήτημα και το αφήνω ανοιχτό, διότι δεν φαντάζομαι, δεν είναι και λόγος να το πάμε μακριά. Είναι ένα ερώτημα αν το αποτέλεσμα του 2015 ερμηνεύεται με τον τρόπο της μετάλλαξης, δηλαδή αν η κυβέρνηση το ψήφισε επειδή το γούστερε ξαφνικά, ξύπνησε μια μέρα και της άρεσε, ή αν είναι αποτέλεσμα μιας διαδικασίας η οποία ολοκληρώθηκε το 2015 και επανεκκίνησε με τις εκλογές του Σεπτεμβρίου. Διότι σου θυμίζω ότι τον Σεπτέμβριο του 2015 γίνανε εκλογές με τη συμφωνία στο τραπέζι και ο ΣΥΡΙΖΑ τις κέρδισε. Αυτό δεν είναι θέμα μετάλλαξης, αυτό είναι θέμα το πώς εκτιμήθηκε
μια συγκεκριμένη πορεία, η οποία τελείωσε στις 21 Αυγούστου του φέτος. Ναι. Εάν λοιπόν είναι θέμα μετάλλαξης, εγώ θα σιωπούσα αν μου έλεγες λοιπόν ότι βεβαίως. Είναι εφάρμοσε μνημόνιο. Άκουσε με λοιπόν. Το εφάρμοσε και το τελείωσε. Με αυτή την εντολή και αυτό που αμφισβητούσε όμως. Βεβαίως. Άκουσε με λοιπόν τώρα. Μετάλλαξη θα ήταν να μου πει σήμερα ότι έρχεται ο ΣΥΡΙΖΑ και λέει δεν χρειάζεται να ανέβει ο κατώτατος μισθός, όπως είπε ο Μητσοτάκης. Μετάλλαξη θα ήταν να έρθει ο ΣΥΡΙΖΑ και να πει δεν χρειάζεται να επεκταθούν οι συλλογικές συμβάσεις. Μετάλλαξη θα ήταν να πει δεν χρειάζεται να ανέβουν οι μισθοί όσων παίρνουν σήμερα 400 να πάνε στα 600. Τότε θα σου έλεγα ναι, είναι μετάλλαξη. Θα ήμουν ο πρώτος που θα σου το πω. Πολιτικά λοιπόν απέναντι στην κοινωνία κρίνεται. Το τι συνέβη εκεί είναι ένα θέμα το οποίο μπορείτε να συζητάμε ώρες και μάλιστα χωρίς να κάνουμε την διαφωνία. Μου. Να πω διαφράση μου. Διαφράση την πίστη. Δεν υπάρχει περίπτωση. Είναι προφανές ότι θα υπάρχουν σε επιμέρους ζητήματα αποκλήσεις, αλλήμονω αν τα δύο μεγάλα κόμματα ταυτίζονταν αποκλήσεις. Αντίληψη για την ανάπτυξη. Αλλά εάν συγκρίνουμε, επαναλαμβάνω, τι ήταν η αριστερά το 2012 και το 2015 σε σχέση με την αριστερά του κ. Τσίπρα, ο οποίος πάει στις ΗΠΑ, αυτή η αριστερά που στο παρελθόν σε δύο μήνες έκανε πορείες στην Αμερικάνικη Πρεσβεία, σήμερα έχει άριστη σχέση με τις ΗΠΑ. Βλέπεις, υπάρχουν βασικές ορίζουσες οι οποίες έχουν μεταβληθεί. Η κυβέρνηση, δεν θα έχει διπλωματικές σχέσεις. Προφανώς δεν θα έχει διπλωματικές σχέσεις. Αλίμονο, εγώ δεν είπα ότι δυσαρεστούμε από αυτό. Συγγνώμη, εγώ δεν είπα ότι δυσαρεστούμε από αυτό. Εγώ περιγράφω όμως τη μεταβολή. Έτσι. Και γι' αυτό εξηγώ ότι γιατί υπάρχει αυτός ο νέο τύπου δικοματισμός. Σου εξηγώ ότι θα θεωρούσε μετάλλαξη το να πάει ο Τσίπρας επιχειρηματίες και να πει ότι το μόνο αναπτυξιακό πράγμα είναι τα κέρδη των επιχειρηματιών. Αν αφήσω την απίδυνο τους καλεσμένους τους στο κρύο που είναι, θα μεταλλαχθούν σίγουρα. Γι' αυτό λοιπόν πρέπει να σας αποχαιρετήσω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ και οι τηλεθεατές, γιατί έχουμε μηνύματα έτσι πάρα πολύ, γιατί ήταν πολύ ωραία κουβέντα ουσίας. Και πάω στη Φωτεινή Λαμπρίδη, η οποία είναι στο δρόμο.